επιβίωση όλων των ζωντανών οργανισμών είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με την ομαλή λειτουργία του φυσικού περιβάλλοντος. Η ποιότητα της ανθρώπινης ζωής αντικατοπτρίζεται στην ποιότητα του περιβάλλοντος. Η ανισορροπία μεταξύ ανθρώπου και περιβάλλοντος διαταράσσει τους φυσικούς νόμους. Με αποτέλεσμα να γύρονται πλήθος περιβαλλοντικών προβλημάτων, όπως η εξάντληση των φυσικών πόρων, η εξαφάνιση φυτών και ζώων και η ρύπανση εδάφους, νερού και αέρα. Στις πρώτες ανθρώπινες κοινωνίες, γνωστές ως πρωτόγονες ή αγροτικές, ο άνθρωπος τείνει να θεοποιεί το φυσικό περιβάλλον και να προβαίνει σε λατρευτικές τελετές, με στόχο την εξύμνηση και τον εξευμενισμό των φυσικών στοιχείων. Στην Παλαιά Διαθήκη, η γέννηση του ανθρώπου τοποθετείται ως το μείζον γεγονός κατά τη διάρκεια δημιουργίας του κόσμου από τον Θεό. Στην επιστολή του Αποστόλου Παύλου προς Ρωμαίους 8ο κεφάλαιο στίχος 18 έως 23 αναγράφεται η φράση «Αυξάνεστε και πληθύνεστε και πληρώσατε την γην και κατακυριεύσατε αυτής». Κατά την πάροδο των αιώνων ασκήθηκαν διαφορετικές κριτικές και δόθηκαν αντιθετικές ερμηνείες για αυτήν την φράση. Οι δύο επικρατέστερες ήταν οι εξής. Πρώτον, ο άνθρωπος ως κατ' εικόνα και καθομοίωση του Θεού δύναται να εξουσιάζει όλης τις κτήσεις. Και δεύτερον, ο άνθρωπος ως προστάτης της φύσης οφείλει να σέβεται και να επιδιώκει μια αρμονική σχέση ανάμεσα σε εκείνον και στο έργο του Θεού. Από το βιβλίο της Παλαιάς Διαθήκης, τη Γένεση, που είναι και το πρώτο βιβλίο όπου καταγράφεται η χριστιανική, όχι θέση απλά,
αλλά ο τρόπος που δημιουργείται ο κόσμος από το δημιουργικό λόγο του Θεού, βλέπουμε ότι η ίδια ύπαρξη της φύσης στέκεται, υπάρχει και εξελίσσεται από την ίδια την παρουσία του Θεού. Δηλαδή ο Θεός μέσα από το κείμενο της Παλαιάς Διαθήκης και δει το βιβλίο της Γενέσεως, από αγάπη και από ελεύθερη βούληση δημιουργεί την κτήση. Οτιδήποτε αφορά τον ουράνιο και γήινο κόσμο, το φυσικό πλούτο όπως το γνωρίζουμε, και κανείς καταλαβαίνει ότι όταν το βιβλίο της Γενέσεως ξεκινά από τη δημιουργία του φυσικού περιβάλλοντος, το πόσο πρωτεύουσα και σημαντική θέση κατέχει σε αυτή την θεωρία του και την κοσμοθεωρία του. Η φράση που κατέχει πρωτεύουσα σημασία στο παρακαταθήκη που δίνει ο Θεός ως δημιουργός στο δημιούργημά του, στην κορονίδα της δημιουργίας στον άνθρωπο, είναι η πολύ γνωστή φράση «Αυξάνεστε και πληθύνεστε και πληρώστε τη γη και κατακυριεύσατε αυτήν». Εκεί κανείς μπορεί να δει μία δύσιμη προσέγγιση κατά τις απόψεις που υπερίσχυσαν στην περίοδο την κατοπινή από την ύπαρξη του βιβλικού κειμένου μέχρι σήμερα. Τι εννοώ? Κανείς μπορεί να προσεγγίσει αυτή την παρακαταθήκη του Θεού ως μία τάση πλήρης εμπιστοσύνης και ανάθεσης της Θείας Δημιουργίας σε όποια διάθεση του ανθρώπου, δηλαδή από τη φροντίδα μέχρι και την πλήρη εκμετάλλευση και εξουθένωση του φυσικού περιβάλλοντος, που εννοείται ότι δεν αφορά μία τέτοια προσέγγιση. Η κυριότερη όμως και αληθινή και ρεαλιστική παρακαταθήκη του Θεού είναι ότι η εμπιστοσύνη που δίδει στον άνθρωπο για να απολαύσει το δημιούργημά του, το φυσικό περιβάλλον, αφορά κυρίως στην αύξηση, στη συντήρηση, στη φροντίδα και κυρίως στην ολοκληρωτική ανάθεση σε ό,τι αφορά την ανθρώπινη δραστηριότητα, με απόλυτο σεβασμό και αγάπη και ελευθερία πάνω σε αυτή. Σύμφωνα με την αρχαιοελληνική κοσμολογία, η μητέρα Γαία είναι η γυρεότερη θεά, από την οποία προήλθαν όλες οι άλλες θεότητες. Έτσι οι αρχαίοι Έλληνες θεωρούσαν την φύση ιερή και απέφευγαν οποιαδήποτε ενέργεια θα τη δυσαρεστούσε. Άρρηκτα συνδεδεμένες με τη γυραιά θεά, υπήρξαν οι νεαρές γυναικείες θεότητες, γνωστές ως νύμφες. Οι νύμφες κατοικούσαν ως πνεύματα σε ποτάμια, κοιλάδες, βουνά και δάση, καθιστώντας τους χώρους αυτούς ιερούς. Πιστεύετε πως υπάρχουν τρία είδη νυμφών. Οι ναϊάδες που κατοικούν στα ποτάμια, στις πηγές και στις κρίνες, οι ορεστιάδες των βουνών και οι δριάδες, τα πνεύματα που τριγυρνούν και προστατεύουν τις πεδιάδες και τα δάση. Στην προγονική ελληνική σκέψη, άνθρωπος, φύση και θεοί συναποτελούν ένα σύνολο, μια κοσμική τάξη που έχει μια δομή. Η δομή αυτή περιέχει το μυστικό μιας ιερής και αιώνιας τάξης που αποκαλύπτεται ως κοσμική αρμονία. Η αρμονία αυτή πρέπει όμως να διαφυλάσσεται. Η διατάραξή της προκαλεί την ύβρι που επιφέρει την έμεση και στο τέλος την τιμωρία. Ο Δίας και όλοι οι θεοί επιβάλλουν τον νόμο, τους κανόνες και την τάξη στο ανθρώπινο είδος. Νομιμοποιούν, διευθετούν και προστατεύουν όλες τις λειτουργίες της φύσης.
Στους αρχαίους χρόνους, η περιβαλλοντική προστασία ήταν άρρηκτα συνδεδεμένη με την ιερότητα της φύσης, η οποία αποτελούσε ένα σύνολο από μορφές θεϊκής καταγωγής. Έτσι, στην ελληνική μυθολογία συναντάμε τις μυθικές δριάδες, τις νύμφες των δασών, οι οποίες κατοικούσαν μέσα στα δέντρα και η κοπή ενός δέντρου σήμαινε και το θάνατο μιας νύμφης. Οι αρχαίοι θεωρούσαν τη φύση ιερή. Η μεγαλύτερη θεά ήταν η μητέρα Γαία, από την οποία προήλθαν όλες οι άλλες θεότητες. Οι άνθρωποι τιμούσαν τη θεά Γαία και φρόντιζαν οποιαδήποτε επέμβαση γινόταν στο περιβάλλον να είναι σε αρμονία με τη φύση. Και έτσι απέφευγαν οποιαδήποτε ενέργεια που θα δυσαρεστούσε τη θεά Γαία. Για τον λόγο αυτό, τα αρχαία λατομεία, τα κτίσματα και η καλλιέργεια των αγρών γίνονταν με τέτοιο τρόπο ώστε να μην μείνει το σώμα της μητέρας Γαίας ακαλέσθητα ακάλυπτο. Η δοξασία πως κάθε φυσικό στοιχείο διαθέτει μια αυτόνομη ψυχική υπόσταση συνδεδεμένη με μια ξεχωριστή θεότητα υπήρξε βασική θέση ώστε να θεωρήσει ο χριστιανικός κόσμος την αρχαιοελληνική θρησκεία και σκέψη ως παγανιστική και πολυθεϊστική. Από την άλλη μεριά, ο χριστιανισμός ως μονοθεϊστική θρησκεία θέτει τον άνθρωπο ως κατ' εικόνα και καθομοίως του Θεού στο επίκεντρο της δημιουργίας, οδηγώντας σε έναν ανθρωποκεντρικό ιδεαλισμό, ο οποίος εκλαμβάνεται από πολλούς θεολόγους ως βασική παρερμηνία της Αγίας Γραφής. Ο Πλάτωνας και άλλοι αρχαίοι συγγραφείς έκρουσαν από νωρίς τον κόδωνα της περιβαλλοντικής καταστροφής, κάνοντας λόγο για αποψήλωση μεγάλων δασικών εκτάσεων με αντάλλαγμα την εξάπλωση του αστικού ιστού. Ο Πλάτωνας αναφέρει πως υπήρχαν κρατικοί νόμοι οι οποίοι απαγόρευαν την υλοτόμηση, ακόμα και σε ιδιωτικές εκτάσεις, αναφέροντας χαρακτηριστικά πως ένας ιδιοκτήτης έπρεπε να πάρει ειδική άδεια για να κόψει δέντρα από τη γη του. Σημαντικός θεσμός υπήρξε η ανακήρυξη μεγάλων δασικών εκτάσεων σε ιερά άλση, τα οποία προστατεύονταν από κρατικούς νόμους. Δρυμείς ποινές και κυρώσεις δίονταν στους υπέτειους πυρκαγιών, ενώ απαγορευόταν το κόψιμο των δέντρων, η μεταφορά ξύλου, το κυνήγι και το ψάρεμα σε συγκεκριμένες περιοχές. Ως φύλακες των χώρων αυτών, συχνά τοποθετούνταν ιερείς. Είναι πολύ σπουδαίο κανείς να καταλάβει τι θα πει μέσα στην θεολογική σκέψη, την ορθόδοξη σκέψη, η φροντίδα της φύσης. Η ρεαλιστική εμπειρία που έχουμε όλοι μας σήμερα είναι ότι το περιβάλλον υποφέρει και ταλαιπωρείται από τη δική μας ακόρεστη διάθεση να κατακτήσουμε τον κόσμο, όχι με τη διάθεση της παρακαταθήκης και της φροντίδας, αλλά με το να εξουθενώσουμε με οποιοδήποτε μέσο και τρόπο, ώστε να αποθεώσουμε την οποιαδήποτε ανθρώπινη δραστηριότητα. Θεοποιούμε το δικό μας πρόσωπο, ώστε να εξαντλήσουμε, να στύψουμε στην κυριολεξία το περιβάλλον που μας χαρίστηκε ως θείο δώρο. Η Αγία Γραφή παραθέτει στον άνθρωπο μία διάσταση η οποία περιλαμβάνει την έννοια της οικονομίας. Κάπου αργότερα θα ακουστεί το εργάζεστε και φυλάτην,
Δηλαδή ο άνθρωπος έχει το σκοπό της εργασίας, έχει το δικαίωμα να ζει, να αναπτύσσεται, να δραστηριοποιείται μέσα σε αυτό το υπέροχο φυσικό περιβάλλον, αλλά και συνάμα έχει την υψηλή ευθύνη του να φυλάσει και το καθήκον του να περιβάλλει με απόλυτη ακεραιότητα αυτό που παρέλαβε, το οποίο, όπως γνωρίζουμε όλοι, θα πρέπει σύντομα να το παραδώσει σε εκείνους που θα είναι οι επίγονοί του. Ο άνθρωπος είναι ένα απόσπαστο κομμάτι της φύσεως. Οι αρχαίοι Έλληνες ήταν ενταγμένοι στο φυσικό περιβάλλον. Ζούσαν μέσα από τη φύση, κατανοούσαν τη συνέχεια και την μακροβιότητά της. Ενδιαφερόντουσαν για τη συνέχεια της ζωής μετά από αυτούς και δεν θεωρούσαν καθόλου τους εαυτούς τους ως ιδιοκτήτες του φυσικού περιβάλλοντος και των πόρων του. Σήμερα ο άνθρωπος είναι αποκομμένος από το περιβάλλον. Δεν υπάρχει ο ανάλογος σεβασμός. Ο άνθρωπος καταστρέφει το περιβάλλον και αυτοκαταστρέφεται από τις ίδιες τις συνέπειες που προκάλεσε. Δεν ενδιαφέρεται για το αύριο, καταναλώνοντας φυσικούς πόρους με απληστία. Πρέπει να ευεργετούμε τους αρχαίους Έλληνες και τις αξίες που μας δίδαξαν σε σχέση με τον άνθρωπο και τη φύση. Η επίλυση των περιβαλλοντικών προβλημάτων μας δίδαξαν ότι είναι ζήτημα παιδείας και αυτογνωσίας. Μας άφησαν κληρονομιά έναν εναλλακτικό τρόπο ζωής και σκέψης, ο οποίος βασίζεται στο σεβασμό του φυσικού περιβάλλοντος, στην αρμονία, στο μέτρο, στην ηθική και στη λογική. Τα σημερινά οικολογικά προβλήματα προτείνουν οι κυβερνήσεις των κρατών και οι επιστήμονες να λυθούν με πράσινη ανάπτυξη. Οι αρχαίοι Έλληνες θα πρότειναν τη δημιουργία μιας κοινωνίας μη καταναλωτικής, με λιγότερη ύλη και περισσότερη ευσυνειδησία. Η χριστιανική παράδοση αναφέρει χαρακτηριστικά «Ο λόγος σάρξε γένετο», πως το πνεύμα έγινε ύλη ώστε να σώσει την ύλη. Η σωτηρία του ανθρώπου είναι ταυτόχρονα και σωτηρία όλης της κτήσης. Διαμέσου του Χριστού επουλώνονται τα στίγματα της πτώσης που φέρει τόσο ο άνθρωπος όσο και το φυσικό περιβάλλον, σώζοντάς τους έτσι από την φθορά και τον θάνατο. Κανείς μπορεί να διαπιστώσει ότι όλη αυτή η πορεία που πάσχει και φέρνει πόνο και δυστυχώς θάνατο αφορά όλη τη συγκρότηση του κόσμου όπως τον έχουμε ως διαχειριστές. Έρχεται λοιπόν ο Χριστός να ανατρέψει αυτή τη θανάσιμη πορεία. Έρχεται να δώσει έναν άλλο τρόπο υπέρβασης και κατάργησης του θανάτου. Η Ανάσταση του Χριστού λοιπόν δεν είναι μόνο η προσωπική σωτηρία του κάθε ανθρώπου, είναι η σωτηρία, η αποκατάσταση και η επαναφορά στο αρχαίο και πρώτερο κάλος ολόκληρου του κόσμου και όσων ζουν μέσα σε αυτό. Ο Ξενοφών μίλησε για τα σωματικά και ψυχικά ωφέλη που προσφέρει η ενασχόληση του ανθρώπου με την καλλιέργεια της φύσης, αναφέροντας χαρακτηριστικά πως όταν η γεωργία ευημερεί, ευημερούν και όλες οι άλλες τέχνες. Όταν όμως η γη μένει ακαλλιέργητη, τότε εξαφανίζονται και τα άλλα επαγγέλματα. Για τους αρχαίους, η γεωργική τάξη θεωρούνταν ως αδιάφθορος θεματοφύλακας πολιτικών και ηθικών αξιών. Σύμφωνα με την ελληνική μυθιστορία, οι άνθρωποι έμαθαν να καλλιεργούν τη γη από τη θεά Δήμητρα, η οποία ήταν κατά τους αρχαίους η θεά της γεωργίας. Η Δήμητρα, ως ανταμοιβή στον βασιλιά της Ελευσίνας Κελαιό, που τη φιλοξένησε κάποτε, έμαθε στο παιδί του, τον Τριπτόλεμο, να καλλιεργεί τη γη και του έδωσε τους σπόρους από το σιτάρι, το οποίο αποτελεί και τη φυσική διατροφή για τον άνθρωπο. Οι άνθρωποι πήραν στη συνέχεια τους σπόρους από τον Τριπτόλεμο και έμαθαν έτσι να καλλιεργούν τη γη, αναγνωρίζοντας τις γεωπονικές ικανότητες και την προσφορά του Τριπτόλεμου. Ο Ησίωδος στο έργο του «Έργα και ημέρες» αναφέρει περί της γεωργικής τέχνης
και αναπτύσσει τους λόγους γιατί ο άνθρωπος πρέπει να γνωρίζει την καλλιέργεια της γης από την οποία ζει. Ο Αριστοτέλης, ο μεγάλος αυτός φιλόσοφος, και ο Θεόφραστος μελετούν τα φυτά προσπαθώντας να αναπτύξουν την επιστημονική γνώση σε θέματα γεωργίας. Ο Αριστοτέλης επίσης μας διατυπώνει στα πολιτικά του ότι οι αρχαίοι Έλληνες γεωργοί διαμορφώνουν την καλύτερη μορφή δημοκρατίας όταν στηρίζεται σε αυτούς. Ο Ξενοφών στον οικονομικό του δίνει όλα τα πλεονεκτήματα της γεωργικής ενασχόλησης και τονίζει ότι πλην της τροφής η γεωργία εκγυμνάζει σωματικά και ψυχικά τον άνθρωπο. Επίσης ο Ξενοφών, σε διάλογο που είχε με τον Σωκράτη, υποστηρίζει ότι η γεωργία είναι το μόνο μέσο για να απολαμβάνει κανείς τα αγαθά της ζωής, ότι είναι η πιο ευχάριστη και πιο χρήσιμη εργασία, είναι η μητέρα τροφός για όλα τα επαγγέλματα και ότι βελτιώνει τα ήθη των ανθρώπων και τους πρικίζει με το αίσθημα της γενεοδορίας. Η ηθική καλλιέργεια που προσφέρει ενασχόληση με τα φυσικά αγαθά επαληθεύεται και μέσα από τον βίο των πατέρων της Εκκλησίας, οι οποίοι μέσα από την άσκηση επιδιώκουν την συμφιλίωση του ανθρώπου με τα φυτά, τα ζώα και κάθε στοιχείο της δημιουργίας, επιζητώντας την επιστροφή σε μια καταφύσιν ζωή που θα προσηδιάζει στην παραδείσια κατάσταση. Είναι γεγονός πως όταν ο άνθρωπος θέλει να φιλοσοφήσει και να κατανοήσει τη σχέση του με τον Θεό, δεν μπορεί να μην έχει μια αμφίδρομη σχέση τόσο με τον άνθρωπο, όσο και με τον τόπο, το χώρο και το περιβάλλον μέσα στο οποίο αναπτύσσεται. Τίποτε δεν είναι απομονωμένο στη σκέψη της Εκκλησίας και τίποτα δεν μπορεί να θεωρηθεί και να προσεγγιστεί αυτόνομα εάν δεν αποτελέσει μια ολότητα, μια συγκροτημένη ενότητα ως ζωή του ανθρώπου. Ο άνθρωπος φτάνει στο Θεό αναγωγικά μέσα από αυτά που βλέπει και βιώνει. Συναισθάνεται, αντιμετωπίζει, παρατηρεί και δημιουργεί. Άρα λοιπόν κανείς καταλαβαίνει ότι από την πρώτη στιγμή που ερχόμαστε σε επαφή με τον κόσμο, αυτό που θα αντικρίσουμε είναι έναν κόσμο που γεμίζει και υπαγορεύει την παρουσία του Θεού, με την αρμονία που διαθέτει, με την ακεραιότητα που θα πρέπει να έχει όσο και αν εμείς την αντιπαλευόμαστε και γενικότερα γιατί η ίδια η φύση διδάσκει με τον απλοϊκότατο και το μεγαλειώδη συνάμα τρόπο της το πώς ο Θεός ενυπάρχει μέσα μας, στο φρόισμα των φύλων, στο άψογο του κάλους που υπάρχει μέσα στην φυσική ανομοιογένεια των πολλών ειδών, των πολλών παραστάσεων, των πολλών χρωμάτων, τα οποία όλα αυτά αναγωγικά, όταν κανείς απομονωθεί από τη φασαρία του σύγχρονου κόσμου και δει τη φυσική καταγωγή του, σίγουρα θα ανακαλύψει και τη θεϊκή καταγωγή του. Εορτάζονται οι αέναοι κύκλοι της μητέρας φύσης μέσα από ένα ηλιακό εορτολόγιο που έχει διαμορφωθεί έτσι ώστε να συνδέει αποτελεσματικά την αρχαία πραγματικότητα με την σύγχρονη και την αρχαία αμεσότητα προς τη φύση, με την ηθική καθοδήγηση που έχει ανάγκη ο σύγχρονος άνθρωπος. Κάθε μία από τις 12 μηνιαίες εορτές συνδέονται άμεσα με ηθική άσκηση σε συγκεκριμένες αρετές που έχουν σχέση με τους τιμόμενους θεούς. Εορτάζονται επίσης και οι νουμηνίες, δηλαδή η εκάστοτε νέα σελήνη για το καλό του καινούριου σεληνιακού μηνός. Οι ιεροπραξίες τελούνται κατά το πάτριο έθος με πρόσκληση της θεότητος, απαγγελία λατρευτικών ύμνων και προσφορά άνθεων, καρπών, θυμιάματος, αρωμάτων και σπονδής ανάλογα ίνου, γάλακτος ή μελιού. Συγκρίτως το σε
που σήμερα αξιωθήκαμε να τελέσουμε το μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας στον μεγαλύτερο ναό του κόσμου που είναι η φύση. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Προς δόξαν Θεού πάντα στους αιώνας. Αμήν.